Ανοίξτε με! Τι είναι αυτό το leasing? Γυρίζω όλη τη Θεσσαλονίκη και ακούω leasing. Θα μου πει κανείς τι είναι αυτό το leasing? Πω, ξέχασα και την αστική μου ευγένεια. Γλυκιά μου. Ηρέμησε, Κωστή μου, ηρέμησε. Κάθισε να στο εξηγήσω απλά και λαϊκά. Με το leasing μπορείς να ξεκινήσεις μια σχέση, αλλά ποτέ δεν θα χρειαστεί να το παντρευτείς. Όποτε θέλεις το αφήνεις. Βαρέθηκες να βλέπεις κάθε μέρα το ίδιο όχημα? Όποτε θέλεις το αλλάζεις. Θέλεις την ηρεμία σου για ένα διάστημα? Το επιστρέφεις, έχοντας επωφεληθεί μόνο τα θετικά του και τίποτα από τα αρνητικά του. Αχ, τι ωραία που τα λέτε έτσι, Κωστή μου. Και το κυριότερο, Κωστή μου, το leasing το πληρώνεις μόνο για όσο το χρησιμοποιείς και όχι για πάντα. Αυτό είναι το leasing. Εγώ ρε το leasing το χρησιμοποιώ στη ζωή μου για χρόνια ρε. Πάμε να φύγουμε. Τελικά και στα αυτοκίνητα το πληρωμένο σου βγαίνει και πιο καλό και πιο φθηνό. Φύγαμε, Κωστή μου. Ναι, μωρό μου, πάμε.